Είμαστε έτοιμος τώρα. Πάμε. Πάμε. Θέλω να πιάσει λίγο, πήγα σε ένα παππού μου, τα έκανε κόλος. Θες τέτοιο μαλλί που το έχεις βρει. Άστα μου τα μπέρδεψε κιόλας, δεν μπορώ να χτενιστώ. Κάνε κάτι. Κάτσε, άσε εδώ σε φτιάξω εγώ ειδικότητά μου. Αν και θα ήθελα ένα λούσιμο πριν ξεκινήσουμε. Έλα καλά, τα βλέπω φουσκαρισμένα τα έχεις. Μη γάμισε. Έλα, φρόσο τα πάρουμε, έτσι λίγο σε εμάς μας τρώσει. Αφήνω με πάνω σου. Αφήνω με πάνω σου. Έχει κάνει χάλια. Με τα μπέρδεψε, δεν μπορώ να χτενιστώ σου λέω. Και είχαν και τέλεια υφή. Είναι τέτοιο μαλλί. Κρίμα. Τρελαινό σου να τα χαϊδεύεις. Θέλω να μου κάνεις και αυτή τη γραμμή που κάνουν στα δεξιά. Άρχισε να δούμε άμα ταιριάξει το φόρεμα. Θα το ξεμπερδέψουμε λίγο. Κάνει και μια στα αριστερά. Κάνει και μια στο κέντρο. Ωραία φίλε, τι έχει κάνει ο άνθρωπος εδώ πέρα, όλες τις αληδιές είναι. Τώρα πονάω, αλλά δεν θέλω να το δείξω. Βλέπεις έχει αρχίσει και φαίνεται το μεταξωτό μου μαλλί. Τώρα αρχίζει και στρώνει το πράγμα. Είναι που στρώνει γι' αυτό. Πώς θα λέξεις, είμαστε σε καλό δρόμο. Καλά πάμε, καλά πάμε. Θα το πιάσει λίγο παραπάνω από τα αριστερά. Ναι. Ναι. Θα κάνουμε λίγο εδώ έτσι γύρω, καθαρίσματα. Πρόσεχε είναι λαδώνει λίγο το μαλλί, να ξέρετε. Εξαιρετικά παρθενό, λέω, όλα το βγάζει, δεν βγάζει αυτό. Εδώ θα λίγο. Κάτσε, να μην καταναλώσετε. Ναι, ναι. Είσαι Αυτό νομίζω είναι τέλειος. Ωραία φίλε, τι σε έκανα ρε. Ο άλλος άνθρωπος. Πω Μπάρμπερι, τώρα διαφορά. βλέπω τη διαφορά. Τώρα είσαι πραγματικά. Λάμπης Barbershop. Μ' αρέσεις.